Maria, Sagapo, I love you so much. It's so amazing that our love has brought us to Greece, to Piana, to the place where your yaya got married, to the place where your mom was born and raised. It means so much that I get to share this moment with you and in this extremely special place. I'm honored to be a part of the Arvani Takis family. It's a very exclusive club, so excited to be joining. And I just love you so much. There's a million things I could say, but you're the light of my life. I love you so much. You make me the happiest person in the world. Thank you, and I can't wait to marry you. Cody Maria, so very excited about your special day. So very happy for you both. Thanks for having us out here, and we're absolutely in love with Greece. So, congratulations. Hey, Cody Maria, congratulations on your wedding. So fun to be out here and celebrating with you, and looking forward to the ceremony here in a few minutes. Cody Maria, so happy for y'all. Haven't seen Cody this happy in a long time, so super excited to be out here celebrating in Greece and tying that knot. Hey, Cody Maria, so excited for your future together. Also excited for this excuse to come to this beautiful country and celebrate with you. Yeah, Cody Maria, just honored to be here and part of this amazing day and celebrate your love with both of you guys, and looking forward to the adventures coming up. And Cody, I don't even know how to express the joy I feel as I know I'm about to marry you. And I know that this will be the best adventure we will ever have, which is each other, and learning to love each other more every day in different ways for the rest of our lives. And I can't wait to marry you. I love you so much.
Βάλε δόλα μέσα. Και τα άλλο. Δεν πάει, δεν πάει. Όχι, δεν μπορεί, δεν πάει, δεν πάει. Βάλε, βάλε. Είναι μεγάλο, ρε. Είναι πολύ μεγάλο. Πράγμα μέσα. Δεν πάει. Βάλε, είναι μεγάλο, βάλε, βάλε. Τώρα είναι ωραίο. Εντάξει. Δεν πάει, δεν πάει, όχι. Είναι μεγάλο, λέει. Δεν πάει. Μεγάλο, μεγάλο. Δικό σου δεν πάει. Δίνονται εσύ. Βάλε μεγάλο όλα. Μεγάλο πάτο, ρε. Μεγάλο πάτο, ρε. Τι να πάει. Δεν πάει. Το βλέπω, δεν πάει. Δεν πάει. Ο Άλεξης είπε δεν πάει, δεν πάει. Άμα Άλεξης. Εδώ, δεν πάει. Όχι, δεν πάει. Γιαγιά, κάτσε εκεί. Πήγαινε κοντά. Τώρα δεν πάει. Έλα, γιαγιά. Πού είναι η μητέρα σου? Γιώργο, δεν πάει, ρε. Η γυναίκα σου δεν έπαινε. Τώρα να βάλεις καλά.
σιγά να πάω κι εγώ στην αγάπη παραβρώ. Ωραία κάτι βρήκα μάνα κάτι βρίσκω λυπημένη. Ωραία κάτι βρίσκω λυπημένη και καρδιά λατωμένη. Ωραία τι έχεις χώρα μάνα μάν και έχεις κόρη μου και κλαις. Με μάλωσε η μάνα μου. Με μάλωσε η μάνα μου και με δείχνει ο πατέρας μου. Ας παναϊδούν τα μάτια μου. Παναϊδούν τα μάτια μου. Πώς τα περνάει η αγάπη μου. Wait, Tony, wait. Hold on. Okay. Thanks. Bravo Maraki.
αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Κόντη. Την δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Κόντη. Την δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Κόντη. Την δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα. Τον δούλο του Θεού Κόντη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, των δούλων του Θεού Κόντη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, των δούλων του Θεού Κόντη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Δημήτρης. Δεν το ξανακάνει, ξέρετε. Αφού κάνει το δημοτικό να ξέρω. Σας πω πατέρ, μέσα πίσω. Ναι. Για τις ίσπες ηλικίες συντρέφτες, αραβωνίζεστε. Ρεβέκα, αυτός ευλόγησον τον αραβώνα των δούλων σου, Κόνη και Μαρίας Κωνσταντίνας, διοίκησον τον παραδείσιο καλύτερα λόγο, βεβαίωσον αυτούς η παρασού Αγία Εκδόστη, συγχαρία αυτής εκμιλού της Οσάζου και τίνη, και παραδεωσόν ο εξαποστήλας τα χέρια του, την ορμία σου, την Ευαγγελία σου, τους δούλους σου, τους πατέρες σου, τους χάσεις και νεάκη και νεάκη τους εκκλητούς σου. Και φίλευσον επί των δούλων σου, Κόνη, την δούλη σου Μαρία Κωνσταντίνα, στήριξον τον αραβώνα αυτόν την πίστη και ομονία, την αλληλή και την αγάπη. Συγχαρητήρια υποδείξας, δίδασε τον αραβώνα και συνήθισε εμπαθή. Για την Λιβύη εδόθηκε εξουσία περιοσία των Αιγύπτων, για τα κτηρία εδοξάσου τα γίνει χώρα Βαβυλώνος, για τα κτηρία ευανερώθηκε αλήθεια της Σαμάτα, για τα κτηρία ο πατήρων των ουράνιων, ίσμον γεύονται επί των άσων των ιών. Δότε καταπίσεις με τα κτηρία της χείραν αυτού, και ενέκαλες εμόσοντος σε τετών είσαστε, και φάγοντας επερχόμενοι. Αυτή η δεξιά Κύριε, τα Μωυσίδες επεπέδευσαν και την μικρά θαλάσση, για κάτω λόγω εκ του ουρανίες ερεώθησαν, και η γη επεπληρώθηκε, και η ψυχιά του μόνος σου ευλογήσετε, το λόγο σου του πατριώτη του βραχίων ίσου το ισχυρό. Αυτός ο και δέσποτα ευλόγησον του λατροπρέσιον, τούτον ευλογία του άλλου. Άγγελο Κυρίου, προκορευές δέκος την αυτόν πάσης της ημέρας της ζωής αυτών. Εσύ ο Ευρωβόν και αγιάζομαι, τα σύμπαντα και την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυκαία ή και εις αιώνας των αιώνων. Χαρίμαντες φοβούμενοι τον Κύριο. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ιησούς άγρος ευθυνούς εν της σπίτης της υγείας σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ιησούς νεόφυτα ελαιόν κύκλο της τραπέζης σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ήνησιους του νιών σου ειρήνη επί των Ισραήλ. Μένει η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυκαία ή και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Χριστίνε ημάς από πάσης θλίψεως,
Οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Έρχεται
διαφύλαξον αυτούς, Κύριε ο Θεός ημών, ως διαφύλαξας τον Άιν του Κιβωτό. Διαφύλαξον αυτούς, Κύριε ο Θεός ημών, ως διαφύλαξας τον Ιωνάιν του Κυρία του Κήτους. Διαφύλαξον αυτούς, Κύριε ο Θεός ημών, ως διαφύλαξας του Αγίου σου τρεις πέδας εκ του πυρός. Καταπέμψεις αυτής ρώσων των ανώθεν, ή να έλθει ευ' αυτούς η χαρά εκείνη, η νέση και η μακαρία ελένη ότε έβρα των τιμίων σταυρών. Μνημόνευσον, Κύριε ο Θεός ημών, ως εμνημόνευσας του ενόχου σύμπτου Ηλία. Μνημόνευσον αυτόν, Κύριε ο Θεός ημών, ως εμνημόνευσας των Αγίων σου τεσσεράκοντα μαρτύρων καταπέμψεως αυτούς των ανώθεν τους Στεφάνους. Μνημόνευσον, Κύριε ο Θεός ημών, και των αναθρεψάντων αυτούς γονέων, ότι ευχέ γονέων στηρίζουν στην θεμέλια οίκων. Μνημόνευσον, Κύριε ο Θεός ημών, τον δούλο σου του παρανύφων, των συνελθόντων στην χαρά ταύτη. Μνημόνευσον, Κύριε ο Θεός ημών, τον δούλου σου Πόντη και της δούλης σου Μαρίας Κωνσταντίνας και ευλόγησον αυτούς. Και δώσε αυτής καρπών κηδείας και αρχιτεχνίαν ομόνια ψυχών και σωμάτων, ύψωσον αυτούς προς τα σκέρνους του Λιβάνου, ως άπων να χρηματούσαν. Δόρισεν αυτής περμαστάκιος ή να πάσα αυτά διαλέγοντας περισσεύσουσιν της πανέργων αγαθών και συσκευάζων. Ή να είδουσι εις των ιών αυτών, ως νεόφυτα ελαιών και προς τις τραπέζες αυτών. Και βαρεσίσεντες ενώπιον σου λάμψουσι, ως προστήρες εν ουρανών, εσύ το Κύριο ημών. Που πρέπει εδώ, πάσα δόξα κράτους την και προσκύησης, νυν και αΐν εξ αιώνας των αιώνων. Κυρίου το ηθόμε, ο Θεός, ο Άγιος, ο πάσης, ο Θεός των άνθρωπων, και εξ πλευράς αυτού ανοικοδομήσας γυναίκα και συζεύξας αυτού βοηθών κατά αυτόν, δια τούτο αρέσει της η μεγαλειώτη. Ή μόνο είναι των άνθρωπων επί της γης, αυτός είναι η δέσποτα εξ απόστηλων τη χείρα σου, εξ Αγίου κατοικιδίου σου και άρμοσον. Τον δούλο σου Πόντη και της δούλης σου Μαρίας Κωνσταντίνας, ότι παρασχού αρμόζεται ατρίγη, σύζευξε αυτούς εν ομοφροσύνη, στεφάνωσε αυτούς η σάρκα μία. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Πόντη, την δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Πόντη, τη δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Πόντη, τη δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, τον δούλο του Θεού Πόντη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, τον δούλο του Θεού Πόντη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Μαρία Κωνσταντίνα, τον δούλο του Θεού Πόντη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτού.
καθαρίσας το λουτρό του ιδανός, εν ερήματι, ή να παραστήσει αυτήν αυτόν εν δόξο και εκκλησία, μη έχουσαν σπήλων, ή ρητίδα, ή τον διούργο, αλλά είναι Αγία και αμμός. Ούτως ο φιλούς οι άντρες, αγαπάντες σε αυτόν γυναίκας, ώστε αυτόν σώμα
κάπων άδειξον, αμία τον αυτοδική τη διατήρησον, ακυλίδου των αυτών της εγκύων της διαμήνη εργόησον, και καταξίωσον αυτούς εγκύρι ποιονή καταστήνε, και καθαρά την καρδία εργαζομένους σας εντολάσουν. Συγχριών Θεός, ημών Θεός, που ελέγχει και σώζει, εσύ τη δόξα να αναφέρουμε, σε το ανάπροσωπο του Παναγίου και αγαθότης ο οποίος σου πνεύματι, νυμκαία είναι εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Που σώσον ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Ημέρα πάσαν τελείαν αγία και νικητή και να μάρτει τον χαρά του Κυρίου ελισσόμεθα. Μετά της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος αντισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσα την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Καταξίωσον ημάζεσποτε με τα παρησία σε κατακρίτως των μανεπικαλείστε, σε τον εκουράνιο Θεό Πατέρα και Μέγη. Πατέρα μου, που έξω της εργασίας του όνομας σου, του Θεού βασιλείας σου και γενναίτο τελμά σου, όσο παραδόν και επιτυχείς. Τον άνθρωπο μόνο με πυρίσουν, δώσε εμείς σήμερα και άφησε με καφαλή των δαιμόνων, όσοι εμείς αφήνουν τους φρέτες ημών, και εμείς ενέξεις μας του πειρασμών, αλλά αδέψε εμάς από το πονηρού. Χριστήν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία είναι εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση και το πνεύμα Χριστού, στη θαλάσσι μον Θείο πίνομαι. Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός, ο πάντα κρίσας στη ισχύ σου και στερεώσας την οικουμένη και κοσμήσας των στέφανων πάντων των πεποιημένων προσού και των ποτήριων των κοινών τούτο παρακόμενος στη συνευθύση προς γάμων κοινωνία και ευλόγησον ευλογία πνευματική. Ότι ευλογητέσουν το όνομα και δεδόξαστέσουν η βασιλεία, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυμφαία ή και εις αιώνας των αιώνων. Σωτήριον σωτηρίου λείψαστε, και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Σωτήριον σωτηρίου λείψομαι, και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Κυρίου δεηθώμε. Μεγαλύνθητε νυμφίε ως Αβραάμ και ευλογήθητε ως Ισαάκ και πληρωθείτε ως Ιακώβ, πορευομένης εν ειρήνη και εργαζόμενος εν δικαιοσύνη τας εντολάς σου. Και συνήφη μεγαλύνθητε ως η Σάρα και εφράνθητε ως η Ρεβέκα και επιτυχθείτε ως η Ραχήλ. Ευλόγησον τους δούλους τους τούτους
και τη συμπρόνοια προς γάμων κοινωνίας συναθέντες, ευλόγησον αυτών εισόδους και εξόδους, πλήθυνον εν αγαθή στη ζωήν αυτών, ανάλαβε τους στεφάνους, αυτόν εν τη βασιλεία σου, άσπρους, άμμους, ανεπιβούλευτους διατηρών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και βασιλεία, ευλόγησε ημάς η θαλάσσι, ημίν μακροζωίαν, εξεχνίαν, προφητοποιίου και πίστεως, και έμπουσε ημάς πάντα των υγιής αγαθών, αξίωσε δε ημάς, των ανεπαγγελμένων αγαθών της απολαύσεως, πρεσβείας Αγίας Θεοτόκου και πάντων των Αγίων σου. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, και συνοδόξαση, ο Αναστάσεων των νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Πανακράτης του Ίσμου Θεοτόκου και η Παρτέρου Μαρίας, εν άνθρωποι τους οποίους σταυρού προστασίας των Κυρίων Εκουραγίων και ενάνομων σωμάτων, και Συ Κύριε δόξα προφήτης του δρόμου και πατρός του Ιωάννου, του μεν Κύριε δόξα και παρελθούν Αποστόλων, των Αγίης Πατέρων ημών οικουμενικών μεγάλων, δασκάλων και ιεραρχών, των Αγίων δόξα, των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Να με υγεία, ευτυχία και αγάπη να έχετε μεταξύ σας. Yeah.